Εκεί που είσαι, Μαρία, εκεί που είσαι. Εκεί που ήσουν, εκεί που ήσουν να πας. Εκεί που ήσουν να πας. Δεν πλησιάζει, εκεί που ήσουν. Εκεί που ήσουν, εκεί κάτω. Δεν πειράζει. Είναι ότι είναι έξι και σε έχω βάλει να σε καλύψει. Βγες κι άλλο. Είναι πολύ μακριά σου. Βγες κι άλλο. Μην κουνιέσαι, Δίνα, και από τη θέση σου, εσύ. Τις έχω βάλει καλά, φίλα. Άμα θέλει να σπισιάσει ο άλλος τώρα. Έλα, Άρη, κάνε κίνηση. Δεν έχω εγώ. Πλάκα μου κάνεις. Όχι, δεν έχεις εσύ. Κάνε κίνηση, Άρη, μην κάθεσαι εκεί, ρε. Παιδιά είναι. Επάνω τους φάτα. Μπράβο, Μαρία. Τώρα, νάτος, Μαρία, νάτος. Νάτος. Μπράβο, έτσι, ρίχνε. Ρίξε κι άλλο, νάτος, ξεχωρίζει, νάτος. Τώρα, νάτος. Το ξέρω. Δεν πειράζει, συνέχισε, δεν πειράζει. Μπράβο, Μαρία, όχι, εκεί είναι η θέση σου. Εκεί είναι η θέση σου. Έλα, κάνε μόνη σου, άντε. Για να σου δεν θα κάνεις. Τραβηχτείτε λίγο πίσω, Πάμε. τραβηχτείτε λίγο, να γίνεται κίνηση. Τραβήξου πίσω, Μαρία, τραβήξου πίσω. Βρες ένα μέρος να κρυφτείς πολύ καλά. Μπράβο, πολύ καλό εκεί μένεις. Δεν κοιτάς από την άλλη μεριά, όμως από εδώ κοιτάς. Είναι εκεί. Εδώ, μέσα εκεί, ευθεία, ναι, μπες μέσα. Ψηλά είπαμε, μπράβο. Έτσι, μπράβο, κρύψου, καλύψου. Πάρε κάλυψη. Εκεί, μπράβο, άψογος. Έλα, Άρη!